Κώστα, τι μου έκανες Κώστα, άντρα μου, κουβαλίτη μου. Έφυγες και μ' άφησες μόνη μου. Με μια ρημάδα σύνταξη τόση την είχες Κώστα και μου την ακούμπαγες μια φορά το μήνα. Τι θα κάνω εγώ γριά γυναίκα, μόνη και ρήμη με μια παλιό σύνταξη. Κώστα. Ναι, μωρέ. Κώστα. Πέθανε ο άνθρωπος και ησύχασε. Δεν μπορώ. Κώστα, σβήνω, λιώνω. Πες τη σκιά να σκάσει. Τι μάνα ρε, τι πες από κάνει τους λογαριασμούς, είσαι καλά. Κώστα. Δεν το είχα σκεφτεί καθόλου. Σβήνω, πεθαίνω. Ολόκληρο. Κώστα. Μαμά. Τα χάπια. Το νερό, Νατάσα, το νερό της μαμάς. Έλα μητέρα, έλα. Είσαι καλύτερα. Αέρα, παιδάκι μου, θέλω αέρα. Αέρα. Κώστα. Αέρα. Μαμά, αέρα. Έτσι. Είσαι καλύτερα τώρα. Θα σε πάω μια ώρα στο μπαλκόνι να πάρεις αέρα. Έλα ρε μαμά. Δεν είναι να μάθουμε την κολόγρια, δεν το κατάλαβες. Άμα ήταν κακαρός η κολόγρια, τελείωσε. Χάσαμε το παιχνίδι. Δεν θα έχουμε σύνταξη, το σχεδιαστό. Θα κάνουμε. Το βρήκα, λοιπόν, θα σε χωρίσω. Χριστός και Παναγία, σήμερα βραδίκια θα μου τα πεις Κάτσε αυτό. μωρέ, θα χωρίσω εσένα και θα παντρευτώ την κόρη τη μάνα σου. Βάλε μου ρε σάτυρε. Γιατί ρε εσύ, άμα πεθάνει τη σύνταξη θα έχουμε. Ποιος να το σκεφτείς. Δίκιο έχεις. Χαράτσια, νερά, ΔΕΗ, τα παίρνει ο αέρας. Λοιπόν, κάτι πρέπει να κάνουμε. Άρε στουρνάρα, αχ τι με βάζεις και κάνω. Αχ στουρνάρι να πέσει το κεφάλι σου. Να το σπάσει να γλιτώσουμε. Αχ μωρικάρια Μέρκελ. Πήγες και έπεσες εσύ δεν έσπαγες το κεφάλι σου. Πήγε και χτύπησε ο Μιχαλάκης ο Σουμάκερ. Σταμάτα μωρή, θα μας ακούσει ο Σόιμπλερ και θα σηκωθεί να βρηματίσει από το καρουτσάκι όταν θα κάνουμε. Πάτε στο πω. Άμα πες στη γράμμα μου τι θα κάνω. Μητέρα, μάνα, Έλα γε μου. μαμά. Έλα Εσείς τα παγίτα. πράγματα είναι λίγο δύσκολα, γι' αυτό σκεφτήκαμε με την Νατάσα Ναι, καμάρι μου. να χωρίσουμε. Περίμενε, κάτσε κάτω. Θα χωρίσω με την Νατάσα και να παντρευτώ εσένα. Ελάθηκες παιδάκι μου, κράτα με. Σιγά μου ρε. Τι όμορφη να Όχι ρε παιδάκι μου, θα τη χωρίσω να παντρευτώ εσένα έτσι ώστε που θα πέλα και η σφαλιά στο πετερό μου θα μας πέσει μας στη σύνταξη. Το παιδιά, πώς είναι μεγαλώσει. Τι λες ρε χάιρετε. Γιατί? Δεν θα με πεθάνεις πριν την ώρα μου. Τι θα με πιάσει μητέρα. Τι έπες ρε Τίποτα χάιβάκι. μαγούλα, τίποτα. Τι θα πει ο κόσμος ρε. Τι να πει ο κόσμος μωρέ. Θα πάμε σε ένα δημαρχείο να βοηθούμε και κάτω και τη ζημιά. Τέλος. Σκέφτο λίγο. Και του παπά τι θα του πω παιδάκι μου. Γιατί θες- Αδιάβαση δεν θα πάω. Θες το ψυχικό γάμο. Κάντε το ψυχικό γάμο. Τι σκεφτικό ρε, τι σκεφτικό. Να σου πω. Βρε το Να κάνουμε που θα κάνουμε το σκεπτικό. Ρε μύρφα. Θα βάλω και νηφικό. Κάντε και νηφικό. Και δεν μου λες να σου πω. Και όλα τα συζυγικά καθήκοντα στο πακέτο. Και όλα τα συζυγικά καθήκοντα για μου το κερατό μου. Κώστα, άμα είναι έτσι, τότε άστο Κώστα, σιγά Κώστα που την είχες τόση, καρυδάκι. Άντρα μου, πατρά μου, παλιά μου. Γιατί ρημάτα τη σύνταξη. Γιατί ρημάτα τη σύνταξη είναι γαμώτο. Ευχαριστούμε. Μπράβο σας, 129.